Είμαστε στην παραλία Flick and Flack. Μπορώ να πω ότι είναι η ίδια σχετικά σαν την Ελλάδα. Πολύ ήσυχες όμως. Καλή φάση. Το μόνο που λείπει βασικά είναι beach bar εδώ πέρα. Δεν έχουν beach bar, αυτό είναι το πρόβλημα. Και μετά κατευθυνόμαστε εκεί στο νησάκι. Όχι νησί. Είναι το σημείο που βλέπουμε στις φωτογραφίες με το καταράχτη. Τόνι μέσα στη θάλασσα. Τέτοια φάση. Perfect place. Από εδώ κάνουμε skydiving και σίγουρα μια μέρα θα το επισκεφτώ. Τώρα δεν ξέρω που είμαστε, σε ποια παραλία βρισκόμαστε. Πάντως είμαστε στη γωνία τερματικά. Όχι. Ανατολικά. Νότιο-ανατολικά τέρμα γωνία κάτω. Δεν ξέρω τώρα αν φαίνεται και από εδώ. Μπορούμε να κάνουμε και kite surfing. Πολύ ωραία παραλία. Επίσης. Πού θα πάει? Πάμε μια μέρα και στο kitesurfing, δεν υπάρχει περίπτωση. Πολύ αέρας εδώ. Γεμίσαμε αέρα. Φτάνει και σήμερα, πάμε σε ένα άλλο μέρος. Πολύ αέρας. Κάνουμε tour σήμερα. Και δεν μπορώ να πω ότι κάθε μέρος είναι μοναδικό. Περνάμε απίστευτα πολύ ωραία. Ναι, ήρθαμε έτσι για αναγνωριστική. Σίγουρα. Πολλά ακόμα να κάνουμε.
Απλά τέλεια, μάγκες. Είμαστε στο νοτιότερο σημείο του νησιού και έχουμε πετύχει ένα μικρό νησάκι, Κάβλα, εγώ το ονομάζω. Μοιάζει πως ονομάζεις εσύ. Το λέω Κάβλα γιατί απλά είναι τέλεια. Και έχει κυματάρες εδώ πέρα και είναι απίστευτα πολύ ωραία. Λοιπόν, τους καραγουστάρω πολύ άσχημα. Πάτε να γυρίσω πάλι πίσω τώρα γιατί πέτρες κόπους στα ξηράφια εδώ πέρα. Αυτά που να είναι, τελειώνει το ταξιδάκι μας στο Μαυρίκιο. Κάνουμε μια βόλτα σήμερα. Κουστάρουμε. Έχει πολύ αέρα. Κρασία. Κομμάω ψαρίλα. Τι άλλο. Ναι, Μαυρίκιος, μάγκες. Κάθε μέρος και μοναδικό. Δεν υπάρχει αυτό που βλέπω βασικά. Είναι να πάρεις ένα αμάξι να κάτσεις σε κάθε μέρος μια εβδομάδα που και να κουστάρεις άσχημα. Έχει τα πάντα. Είναι λίγο βρώμικο εδώ. Ματάρα, δε γάμισε τα. Αγριεύουν τα πράγματα, μάγκες. Αυτά. Φιλάκια πολλά σε όλους πίσω στην Ελλάδα. Το βίντεο αυτό είναι αφιερωμένο στη μαμά μου, τον παπά μου και τον αδερφό μου. Τους λείπω και μου λείπω. Και στα φιλαράκια μου στην Ελλάδα και όχι μόνο, Γερμανία, Αγγλία, Βέλγιο, Αυστρία,